Η Ελλάδα και η Κύπρος θα πρέπει να συνδέσουν τα τουρκικά F-16 με το τέλος της κατοχής. Ο πρόεδρος των ΕΣΠΑΤΣ, Τζο Μπάιντεν, έχει κάνει επίσημη την αμοιβαία συμφωνία για τη συμφωνία που επιτεύχθηκε για την Τουρκία να σηκώσει τον αποκλεισμό της Σουηδίας στη συμμετοχή της στο ΝΑΤΟ. Το Λευκό Οίκο έστειλε επιστολές στα μέλη του Κογκρέσου, παροτρύνοντάς τους να εγκρίνουν την πώληση 20 δισεκατομμυρίων των F-16 στην Τουρκία. Ο πρόεδρος Μπάιντεν και ο υπουργός Άντονι Μπλίνκεν έχουν δηλώσει πολύ καθαρά την υποστήριξή μας για τον εξυγχρονισμό του στόλου F-16 της Τουρκίας, το οποίο θεωρούμε ως κύρια επένδυση στην διαλειτουργικότητα του ΝΑΤΟ. Ένας εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών εξήγησε: «Η συμφωνία είναι λάθος σε αρκετά επίπεδα. Η Τουρκία είναι πιο πιθανό να χρησιμοποιήσει τα F-16 για να πειράξει τους γείτονές της παρά να υποστηρίξει τις επιχειρήσεις του ΝΑΤΟ». Όταν ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν συζητά τον Ρώσο πρόεδρο Βλαδίμιρ Πούτιν, δεν βλέπει μια απειλή για την Ευρώπη, τη δημοκρατία ή την ειρήνη, αλλά έναν επιχειρηματικό συνεργάτη. Ο Ερντογάν επιθυμεί να ενισχύσει τον τουρκικό στρατό, αλλά όχι με τον τρόπο που αναγνωρίζουν ο Μπάιντεν ή ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Τζένς Στόλτενμπεργκ. Ο στόχος του Ερντογάν στην απόκτηση αμερικανικού στρατιωτικού υλικού δεν είναι η συνεργασία με το ΝΑΤΟ, αλλά ένας πυρηνικός πόλεμος. Αλλά μάλλον αντίστροφη μηχανική για να ενισχύσουν τις δικές της εγχώριες στρατιωτικές βιομηχανίες της Τουρκίας. Ότι ο γαμπρός του, Σελτσούκ Μπαϊρακτάρ, είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου και ο διευθυντής τεχνολογίας του τουρκικού στρατιωτικού κατασκευαστή, Μπάικαρ, δεν είναι σύμπτωση. Το τμήμα πολιτικών μπορεί να δεχτεί υποσχέσεις από τους τουρκικούς ομολόγους τους ότι δεν θα προχωρήσουν σε ανάπτυξη τους αερομαχητές όπως το έκαναν το 2020. Υποστηρίζουμε την εκπληκτική επίθεση του Αζερμπαϊτζάν στους Αρμένιους του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Αλλά αυτές οι εγγυήσεις είναι άνευ αξίας, μόλις η Τουρκία παραγωγείς μαζικά τα δικά της αεροπλάνα, ενώ ο Μπάιντεν επιδιώκει την επίταξη της πώλησης των F-16 για να διασφαλίσετε ότι ο Ερντογάν υπογράφει πραγματικά την νομοθεσία που έχει εγκρίνει το κοινοβούλιο του. Η Ελλάδα και η Κύπρος θα πρέπει να πάρουν ένα μάθημα από τον τρόπο που λειτουργεί η Τουρκία και να παίξουν σκληρά στη διπλωματία. Πρώτον, δεν υπάρχει χρονικό πλαίσιο συνδεδεμένο με την πώληση των F-16. Ο Ερντογάν δεν μπορεί να παραπονεθεί πολύ. Η κυβέρνησή του πήρε 22 μήνες για να επικυρώσει την προσχώρηση της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, παρά τις πολλαπλές υποσχέσεις να το κάνει στο ενδιάμεσο. Ελλάδα και Κύπρος έχουν καταστάσει το θέμα. Η Ελλάδα έχει λόγο να ανησυχεί, δεδομένων των συχνών παραβιάσεων του ελληνικού εναέριου χώρου από την Τουρκία και των πτήσεων πάνω από την ελληνική επικράτεια. Ο Ερντογάν διέκοψε αυτές τις προκλήσεις για να αρέσει στη Δύση, για να λάβει οικονομική διάσωση και να προωθήσει την αναζήτησή του για περισσότερα όπλα. Αλλά θα μπορούσε εύκολα να τα ξαναρχίσει. Αντί να προωθήσει την διαλειτουργικότητα του ΝΑΤΟ, ο Μπάιντεν μπορεί να προετοιμάσει το έδαφος για έναν ενδονάτο πόλεμο. Η Κύπρος εν τω μεταξύ ετοιμάζεται να επετειώσει την 50η επέτειο της εισβολής και της εθνοκάθαρσης της Τουρκίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη απορρίπτουν την νομιμότητα της ενέργειας της Τουρκίας, αλλά δεν κάνουν τίποτα για να την ανατρέψουν. Και η Αθήνα και η Λευκοσία έχουν επίσης διαρκεί με την επέκταση του Σόντα Μπέι και την αμερικανική παρουσία στην Αλεξανδρούπολη. Η Ελλάδα έγινε στρατηγικός ισορροπητής της Τουρκίας. Τα νούμερα των στρατευμάτων δεν είναι όλα. Κύπρος έχει γίνει στρατηγική περιουσία για ανθρωπιστικές επιχειρήσεις και για την ασφάλεια της Ανατολικής Μεσογείου. Όταν ο Μπάιντεν αποχωρεί από το αξίωμα και η ενέργειά του επιστρέφει στον ιδιωτικό τομέα, η υποστήριξη των Enabling Treaty πιθανότατα θα στραφεί πίσω στον αγωγό EastMed. Οι ελληνικές και κυπριακές κυβερνήσεις θα μπορούσαν επομένως να επιχειρήματα στο Κογκρέσο ότι εάν ο Μπάιντεν θέλει την έγκριση για την πώληση των F-16, οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να προσαρμόσουν την παράδοση στην απόσυρση των τουρκικών δυνάμεων από την κατεχόμενη Βόρεια Κύπρο. Η Τουρκία θέλει 40 μαχητικά αεροσκάφη
και σταθμεύει 40.000 στρατεύματα κατοχής στο νησί. Γιατί να μην νομοθετήσουμε ότι μπορεί να λάβει 20 F-16 όταν αποσύρει τα στρατεύματά του και τα άλλα 20 όταν επαναπατρίζει τους 250.000 Τούρκους που έχουν εγκατασταθεί στο νησί, μετατρέποντας τους εγχώριους μουσουλμάνους Κυπρίους σε μειονότητα στη ζώνη που το τουρκικό στρατό φέρεται να έχει δημιουργήσει για την προστασία τους. Ο Ερντογάν πιστεύει ότι είναι ανώτερος επειδή κερδίζει από τις κρίσεις που δημιουργεί. Όχι μόνο η λειτουργία του ΝΑΤΟ, αλλά και η ασφάλεια της Ανατολικής Μεσογείου και η ηθική δικαιοσύνη απαιτούν από την Ελλάδα και την Κύπρο να αποδείξουν ότι είναι λάθος. Οι Έλληνες και Κύπριοι αξιωματούχοι μπορεί να διαπιστώσουν ότι αν ζητούν συχνά και δυνατά αρκετά, το Κογκρέσο ίσως συμφωνήσει. Ο Μάικλ Ρούμπιν είναι ένας σύσκαιος ερευνητής στο Αμερικανικό Επιχειρηματικό Ινστιτούτο και διευθυντής της πολιτικής ανάλυσης στο Μέσα Ανατολικό Φόρουμ.